κύριε Ζαμπόλια. Μάλιστα, Δεσποινής. Εγώ είναι καλέ. Εγώ, η Λιλίκα η Καλίτση, η Χρέστο, η 13,5 χρόνια. Και από εδώ η Μαρούλα Κολιάτσου, διακορεύτρια ανηλίκου στον κορυλόβο δράμα. Και φιλόλογο. Και φιλόλογο 6,5 χρόνια. Μάλιστα, ναι. Τώρα σα θυμάμαι. Από το χορό τη πρωτοχρονιά. Όχι, από τη δικογραφία σα. Αχ, τι είναι αυτό που μου κάνετε τώρα. Τι είναι αυτό που σα κάνω τώρα. Κανένα άντρα δεν μου έχει μιλήσει έτσι. Φαντάζομαι δεν πέφτετε κάθε μέρα σε δικηγόρο που ξέρουν την υπόθεσή σα. Πού τέτοια τύχη καλέ. Όλο με κάτι κενούς πλούσιους καφάτους δεραβεριζόμουνα. Αλλά το αποθυμένο μου ήταν πάντα η επιστήμη. Μάλιστα. Καλό μεσημέρι. Καλά έτσι φεύγετε. Σηκώνεστε από το τραπέζι χωρίς να έχετε πιει τον καφέ σας. Ξέρετε έχουμε και δουλειές. Σμαρούλα μου. Εμένα μου επιτρέπετε. Γεια σου αγάπη μου. Επιτέλους Μούνι. Όπως το ζητήσατε. Εγώ το ζήτησα. Και όπως είδατε, ό,τι ζητήσατε το έχετε. Μάλιστα. Συγγνώμη, αλλά... Καλέ, τι αγρίκος που είστε, σαν το φίλο σας τον Παυλάτο. Δεν πιστεύω να δέρνετε κι εσείς γυναίκες έτσι, χωρίς προφανείς λόγους. Τι λέτε τώρα. Καλά, όχι ότι με ενοχλεί δηλαδή. Άμεσα σας φτιάχνει, εγώ να κάτσω να τις φάω, αλλά να ξέρω το γιατί. Όχι σαν το μελιτάκι μας που δεν έχουμε βγάλει άκρη τι γίνεται. Αλήθεια, εσείς ξέρετε κάτι. Μιχαήλ! Μιχαήλ! Τα βλέπετε? Μιχαήλ! Όλοι γι' αυτό ψάχνουν. Εδώ! Βρε Μπαρτζόκα! Έλα μου! Βρε κοπέλα μου, για πες μου, πώς πάει, μία, δύο ή δύο μία? Α, ωραίο μαλλί! Ναι, φτιάχνω ένα κασκολάκι για το μελιτάκι μας. Μπας και της δώσουμε λίγη χαρά μετά την μπούφλα που φάγε. Αλήθεια το ξεπέρασε. Ποιο? Τι πιο φώτο μου, τη σφαλιάρα. Δεν μπορεί κάτι θα μάθες. Λοιπόν, μία, δύο πάει. Και όταν φτάσει στην περασιά, γυρνά στο βελόνι πίσω. Βρες Μαρούλα μου, δεν κοιτάς εσύ γιατί εμείς οι καρκίνοι δεν έχουμε καλή μνήμη. Ναι. Είναι αλήθεια φώτο μου ότι η Χαστούκα συνδέεται με την εξαφάνιση του κυρίου Παυλάτου. Άκου να σου πω Κολιάτσου, από τότε με τον Οτσαλά έμαθα να μην ανακατεύομαι σε ξένες υποθέσεις. Το ίδιο σου συνιστώ και σένα. Δεν είναι τόσο πάγκαλος. Περιμένει πάνω από τις εφημερίδες να δει αν υπάρχει. Κάτσε ρε κοπελιά, το φριτσίνι. Είπαμε, παιδί μου, εντάξει. Συγγνώμη. Ναι, εντάξει. Και μου το είπες η μεραία συμπηλίου στα ζώδια. Θα πέσετε πάνω σε κάποιον που θα σας αλλάξει τη ζωή. Ναι. Και εσείς τι ζώδιο είστε? Εσείς τι θα θέλετε να είμαι? Δίδυμη. Δεν το πιστεύω. Κοιτάξτε την καρδιά μου τι πάει. Μα πώς το βρήκατε? Πώς το βρήκατε? Είναι καμιά φορά που... Σινιόρ Ζαφόλια, πόσο παρλάρλε. Σιγά κοπέλα μου, δεν βλέπεις, έχουμε δουλειά. Τρέμα να ψώνεις της αλλού. Εσείς Ταύρος από ό,τι έμαθα. Σινιόρ Ζαφόλια, ουρτζέντε, per favore, per favore. Συγγνώμη, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Ουρτζέντε. Εγώ γύρω θα είμαι. Το κρατάω. Καλά, καλά. Αφού δεν θέλετε δεν επιμένω. Αλλά να το ξέρετε, αυτή η αντάβια δεν λέει πια. Άσε που φωνάζει τα χρόνια σας. Αμορτέλιο εκεί πέρα θα μου πεις εμένα για τα χρόνια μου. Ορίστε μας εκεί. Εγώ για σας το λέω. Σιγά μου ηλίθια με φούρκισε. Συγγνώμη κυρία Ντάνου, αλλά με αυτά που γίνονται εδώ μέσα έχουμε απλώς τα νεύρα μας πάνω στους ηλιακούς. Να δείτε πως τρέμω. Δεν κατάλαβα. Τι σημαίνει. Μπας και ετοιμάζετε καμιά απόδραση. Να κατέβω με το πικουτί να σας πάρει και να σας σηκώσει. Εμείς απόδραση ήμαρτον κύριε. Σιγά μπαίνουμε τώρα σε βαβούρες και σκαψίματα. Μια χαρά είμαστε εδώ μέσα. Μια χαρά, ε! Βέβαια. Ούτε στη Pharma Special δεν το ξύνουν έτσι. Εδώ έχεις τις φίλες όποια ώρα θες. Κάει πάντα θέμα για κουσκούς. Μπάτσους έχει πολλούς, σας συγκαλά ο κύριος Παυλάτος. Ναι, μη μου το θυμίζεις τώρα, δεν το βλέπω να στρώνει βαφή. Και μια και θίξατε το θέμα Παυλάτος. Έλα, έλα. Εσείς τι μάθατε για το Χαστούκι στη Μιχαήλ και την εξαφάνιση? Πες καλέ. Πολύ θάρρος έχεις πάρει, ε! Τι δουλειά έχω εγώ με αυτά, παιδί μου. Αϊ, τέλειον εκεί με το μαλλί. Μια ώρα φλοκάτι ξάνεις. Κυρία Ντάνο! Τι θες παιδί μου και μπαίνεις έτσι? Να σας πω κάτι υπηρεσιακό, σοβαρό. Α, υπηρεσιακό, σοβαρό. Έλα, έλα, πήγαινε και εσύ, άντε. Καλέ, καθίστε, πείτε τα εσείς να σας τελειώσω και τις μητούλες. Ας τις μητούλες, κοριτσάκι μου. Έλα, άντε, πήγαινε. Σακά, καλά, πώς κάνετε, έτσι μια βουρτσιά. Έλα, έλα, όλες ξανθές ίδιες είσαστε, άντε. Ήρεμα, δεν θέλω φωνές. Πω από φασαρία. Τι κάνεις, αγόρι μου? Όλα καλά, κυρία Ντάνου Κουλουμπή. Όχι και Ντάνου Κουλουμπή μεταξύ μας. Η γυναίκα σου? Καλά. Αχ, τυχερή η κουφαλίτσα. Τον τελικανή το στάβλον μας πήρε. Μάλιστα. Μη μου λες τέτοια, παιδαρά μου, και ταράζομαι. Μάλιστα, δεν σας τα λέω. Όχι, λέγε μου τέτοια. Αγόρο, ρε. Τι να σας πω, καλέ. Αυτά που μου λέγεις και προψέ. Τι σας έλεγα προψέ? Έλα τώρα, ας τις ντροπές. Σε περιμένω στο γραφείο μου. Μάλιστα. Α, και ξέρεις εσύ, μην πληθείς, βρωμιάρι μου. Δεν το πιστεύω, πώς δεν το είχα πάρει εγώ χαμπάρι. Καλέ.
Γεια. Τι μούτρα είναι αυτά, καλέ. Σας πήρε το πρωτάθλημα Παναθηναϊκός. Τίποτα, κάτι δικά μου. Αν δεν σας ήξερα, θα έλεγα ότι ζηλεύετε την ευτυχία της κυρίας Ντάνου. Τι δουλειά έχω εγώ, ρε παιδάκι μου, με την Ντάνου Κουλουμπί τώρα. Εσείς, η Μαρτον κύριε, για όνομα του Θεού. Απλά λέω έτσι, μήπως ζηλέψατε που την είδατε να χαίρετε τον ερωτά της με τον Κανέλο. Τι! Και να θυμηθήκατε αυτά που δεν προλάβετε να κάνετε με μια χυμώδη, γοητευτική πατρινιά κρατούμενη. Με τον Κανέλο είπες. Από μένα το μάθατε. Δεν το κρατάω κλειστό το στόμα μου, σκροφίτσα. Αυτά έκανα και στην Πάτρα και καταντήσαμε να κουρευόμαστε μεταξύ μας οι κοπέλες του μαγαζιού. Λοιπόν, δεν το ξανανοίγω. Για να μιλήσω. Είσαι σίγουρη με τον Κανέλο! Σας παρακαλώ, από χθες βρίζω όλη φυλακή. Καλά, σε άλλη φυλακή ουρλιάζετε εσείς. Με συγχωρείς δύο λεπτά, ρε. Καλίτσι, τον κότσο σου και στα τσακίδια. Σιγά καλέ με το μαλακό. Συγχαρητήρια. Είναι αυτή μία. Να τη βάλεις κάτω και να σηκωθείς από πάνω της μια μέρα πριν τη σύνταξη. Ρε τα λάμπη. Λέρε, Λίλικα, πες. Χαμός, κορίτσια, χαμός. Τίποτα για μένα δεν βλέπεις, κοπελιά. Κάτσε, κάτσε να σε τσεκάρω. Γιούλμπαμπα, γιούλμπαμπα, κορομιλά, χούλια, κάνα. Α, να τη με τα λευκά. Λοιπόν, από ό,τι σε έχω εδώ κάτι σε πλησιάζει. Χοντρό είναι. Χοντρό. Ναι, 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 ναι. Τώρα έγκυος είσαι, με την Κακουδάκη θα τσακωθείς. Δεν είναι σαφές. Πάντως κάτι σου έρχεται. Τι να μου έρχεται εμένα, ρε κοπελιά. Και πολλά λόγια, ρε κορίτσια. Λόγια, λόγια. Τι γίνεται δηλαδή, τι καυγάδες, τσακωμή, σκοτωμή. Τι σκατά γίνεται εδώ μέσα. Κορομιλά! Παναγία μου. Τράβα, φώναξε την οικονό μου και πάρτε τον στο ιατρείο. Ω Χριστέ μου, και δεν αντέχω να βλέπω τα αίματα. Να σου πω λίγο, μωρό μου, εσύ τον άντρα σου με γυαλιά ηλίου τον καθάρισες. Τι έπαθε ρε το μόμολο. Τον πιάσανε να πηδάει την Τάνου. Τι! Καλή, αυτά είναι χθεσινά νέα. Σου λέει μια εβδομάδα τα έχω. Το είχα δει και στο Φλιτζάνι, αλλά μην κοιτάτε που με κυρία και δεν το έχω. Κορίτσια, μαζοχτείτε, γύρισε ο Παυλάτος. Φύγε, φύγε. Τι αχώρευτη. Ρούλα. Καλημέρα κύριε Ζαφούλια. Καλημέρα, καλημέρα. Κοίτα να δεις τη σου είναι η ζωή. Τι μου είναι. Όλα εκπλήξεις. Πες τα ψέματα. Εσείς δεν θα πάτε να προϋπαντήσετε το φίλο σας. Θα είναι κουρασμένος τώρα αργότερα. Αχ, δεν ξέρετε πώς με δαιμονίζει να γνωρίζω διακριτικούς άντρες. Και ξέρετε, λένε ότι οι διακριτικοί είναι οι καλύτεροι εραστές. Ναι. Και εσείς πώς το ξέρετε. Τόσα χρόνια με διάκριτους πήγαινα. Κορίτσια, μας ζεχτείτε, γύρισε από πλάτος καλά. Τι έλεγα κι εγώ. Γιατί δεν είχα τη φαγούρα από το πρωί. Λίκα, κομεστά. Κομεστά. Κομεστά ανανεωμένος, κομεστά φρέσκος. Κομεστά με εκείνη τη ματιά άστρα, μη με μαλώνετε που τραγουδώ τη νύχτα. Κομεστά με δαιμόνισε πάλι ο λυκάνθρωπος. Όλα τριγύρω αλλάζουν και όλα τα ίδια μένουν. Ναι, ναι, όπως ακριβώς τα πείσατε, ίδια. Μέσα όλη μέρα. Χαρτάκι, τηλεόραση, κουσκούς. Ξέρετε γιατί βρωμάει πυριοπόλου. Και πόσους δίσκους έφαγε μαζί με το φαγητό της η Χούλαχου. Γιατί ρίξατε το χαστούκι στη Μιχαήλ τέτοια. Ξέρετε, η ζωή στην επαρχία. Ναι, ναι, θα τα πούμε μετά αυτά. Μην έχει και απορίες στο καφρανίο. Ό,τι μπορούσα έκανα. Εκεί και τούλα μου. Ραβδίζω την ελιά, κοπελιά. Και γιατί ραβδίζεις την ελιά και τούλα μου. Γιατί τελειώσα ένα ταβόρ, κοπελιά. Έλα, έλα και σου έχουμε νέα να τελειώνουμε πια με τα ταβόρ. Με τρόπο μη μας μείνει. Ναι, καλέ, ξέρω. Και τούλα, αύριο έρχεται ο Χριστάκης. Και στόπα, κακούργα με τρόπο, πάει αυτό, τα δικάσαμε. Έλα, αγάπη μου, συνέλθε, συνέλθε. Μην αγχώνεσαι, βρε, όλα θα πάνε καλά. Τον έφαγες το γάιδαρο της Παρθενιάς, η ουρά σου έμεινε. Και από αύριο όχι πια παρθένες σε θάλασσες και σε ακτές. Τι να μην αγχώνομαι, ρε κοπελιά, καταλαβαίνετε. Θα έρθει ο άνθρωπός μου, η μόνη μου ελπίδα να γίνω σαν και εσάς. Καλά, με μια φορά δεν γίνεις σαν και εμάς. Άντε να γίνεις σαν την Μπούρνοβα και πολύ σου λέω. Δεν είμαι έτοιμη. Δεν είμαι έτοιμη, κοπελιές, δεν είμαι έτοιμη. Αφήστε με εμένα στην ελίτσα μου, αφήστε με. Χέσε την ελίτσα σου και τούλα. Μη σε νοιάζει, εμείς θα σε βοηθήσουμε. Ωραία, πείτε τα εσείς, βρείτε τα μεταξύ σας και μετά μου τα λέτε και εμένα. Πάω να ρίξω λίγο νερό στα μούτρα μου. Λέγε μου, τι θα κάνουμε. Σύρμα, κόρες, ο Μιτσάρας. Σε παρακαλώ, άσε με να σου μιλήσω. Ακούσέ με, σε παρακαλώ. Κάνε μου τη χάρη. Τη βλέπετε την Τζουλίτσα, όλο στο γύρω-γύρω τον έχει. Βρεάστε τώρα την Τζουλίτσα να δούμε τι θα κάνουμε με την άλλη. Τι θα κάνουμε, αυτό που είπαμε. Θα έρθει αύριο αυτός, θα τον κρύψουμε το βράδυ στη φυλακή και ο Θεός να βάλει το χέρι του. Άντε, άντε κορίτσια, να οργανωθούμε.